Τρόπαιος προπονητής του Απόλλωνα, ο Σοφρόνης Αυγουστή, που ανοίγει λογαριασμό. Έκανε πάρα πολλά φέτος, ένα έτοιμο σερί πολλών αγωνιστικών στο πρωτάθλημα. Έδωσε ψυχολογία στην ομάδα της Λεμεσού. Την πανέφερε στη διεκδίκηση του πρωταθλήματος, εκεί που την είχα ξεγραμμένη αρκετή. Τερματίζει τρίτο στο πρωτάθλημα και κατακτά το κύπελλο 2016-17, η στιγμή που ο Φίβος Βάκη και ο Αρτούρης Μιλωνάς θα δώσουν το τρόπαιο στον Φώτη Παπουλή και στους υπόλοιπους παίκτες του Απόλλωνα. Έφτασε η ώρα της απονομής. Κυπελλούχος Κύπρου 2016-17, ο Απόλλων Λεμεσού. Έμειναν λίγα δευτερόλεπτα για να το σηκώσει στον ουρανό του Γασιπί ο Φώτης Παπουλής. Περιμένουμε τα χέρια εξωμένα οι φίλοι του Απόλλωνα. Θα το σηκώσουν όλοι μαζί. Εδώ ο Φίβος Βάκη, Βασιλείου και Φώτης Παπουλή, ψηλά το κύπελλο. Τώρα ψηλά ο Απόλλωνας λοιπόν, κυπελλούχος Κύπρου Coca-Cola 2016-17, τα μικρά μεγαλικά και τα μεγάλα πυροτεχνήματα στον ουρανό του Γασιπί. Εικόνες που δεν χρειάζονται περιγραφή, μιλάνε από μόνες τους. Κυπελλούχος Κύπρου 2016-17, ο Απόλλωνας, συγχαρητήρια στην ομάδα της Λεμεσού. Το ήθελε περισσότερο και το κατέκτησε, παρά το γεγονός ότι έπαιζε στην έδρα του αντιπάλου. Θα το πάρουν.